Γιάννη. Αυτά για τον Παναθηναϊκό. Να πάμε τώρα στην εθνική μας ομάδα. Αυτό το 1-1, Νίκο, απέναντι στην Γεωργία, απογοήτευσε πολύ κόσμο, όχι τόσο σαν αποτέλεσμα, αλλά σαν εμφάνιση. Κοίταξε, εγώ επειδή διάβασα και πολλά και είδα, είχα πάντα αντίθετη γνώμη. Δηλαδή έτσι μια ανακεφαλαίωση. Δηλαδή ο Ρεχάγκεν δεν έχει καμία σχέση σαν προπονητής με το Σάντος. Ο Μέρε Χάγκεν μεσουράνησε τις εποχές Μπάγερ Λάτεκ και Χάπελ Αμβούργο. Χάπελ Αμβούργο, μιλάμε 3 πρωταθλήματα, ένα κύπελο, ένα πρωταθλητήριο Ευρώπη, UEFA και τα λοιπά στα 6 χρόνια που ήταν. Και ήταν προπονηταράς. Αυτή η τριάδα ήταν. Ο δε Ρεχάγκεν δεν είναι έτσι όπως θέλουν να τον παρουσιάζουν ορισμένοι. Έπαιξε και 4-4-2. Τότε έπαιξε και 4-2-4 όταν αναπτύσσεται και έπαιζε πολύ μεγάλη μπάλα και έμεινε 14 χρόνια. Μετά όταν έβγε πήγε στην Καζελά, ότι την πήρα από την τρίτη κατηγορία, την ανέβασε στη Β, από τη Β στην Α και από την Α την έκανε πρωταθλήτρια. Στο γερμανικό ποδόσφαιρο τώρα μιλάμε. Έρχεται εδώ και σου παίρνει ένα πρωταθλητήριο Ευρώπης, το οποίο είναι προσωπικό δικό του. Και να το εξηγήσω για να το καταλαβαίνει ο κόσμος. Έπαιξε η ομάδα του 2004, ήταν πολύ καλή. Σχέτως αν θέλουν να πούνε οι και ορισμένοι γραβατάκηδες, κουστούμάκηδες της FIFA, οι οποίοι δεν έχουν ακουπήσει ποτέ την μπάλα. Τι να μας πούνε τώρα, ότι όπως έλεγε προχτές ο Σωτηριακόπουλος, ότι πιο καλή ήταν ο Τζόρβας και ο Καραγκούνης από τον ελληνικό συγκρότημα, πάμε να τους χάρη κάτω. Το λέω σε ότι για τα παιδιά ας πούμε και τα λοιπά, αλλά δεν είναι δηλαδή αυτό το νόημα. Ο Καραγκούνης τώρα δεν είναι να παίζει στον Παναθηναϊκό, ο Τζόρβας δεν παίζει, υποτίθεται. Ξεκινάει με άλλους. Όταν θα πεις ότι αυτός είναι πολύ καλός και καλός, πρέπει να είναι στην ομάδα του να είναι. Δηλαδή παίζει ο Ρονάλντο στην Πορτογαλία, δεν έπαιζε προχτές, χαλάει τον κόσμο, λένε και χωρίς τον Ρονάλντο μπορεί να πάμε καλά και τα λοιπά. Θέλω να σου πω, είναι βασικός. Δεν είναι λοιπόν σε αυτή την ηλικία, ιδίως και του Καραγκούνη, παματός χάρη. Βγαίνουν λοιπόν, σου λέει ότι οι στατικές φάσεις μπήκανε περισσότερα γκολ από επιθέσεις. Δηλαδή, θα πάμε το ποδόσφαιρο στις στατικές φάσεις και θα παίζουμε τις έντρες. Τον προδιαθέτης, πάμε τους χάρη τον Έλληνα προπονητή, σου λέει παίξε έντρες όπως γινόταν προχτές, με κοντούς προθυμένους βέβαια, για να κάνουμε ένα γκολ και να τον κρατήσουμε και οι στατικές φάσεις δίνουν. Δεν είναι ποδόσφαιρο οι στατικές φάσεις. Πολύ μεγάλοι προπονητές έξω, λίγη σημασία δίνουν στις στατικές φάσεις. Δεν ασχολούνται πολύ όπως εδώ. Τις τοποθετήσεις του ασχολούνται με την τακτική, ασχολούνται να πάρουν την τετράδα πώς θα τη φτιάξουν, τους μέσους μετά, τους κυνηγούς, να τους ενώσουν όλα αυτά. Το κοουτσάρισμα μετά παίζει μεγάλο ρόλο. Λοιπόν, έρχεται ο Ριχάγη εδώ, χαλάει τον κόσμο. Όλους τους κέρδισε τότε. Και έπαιξε με 3 center back. Και όταν έπαιζε τον Καψί Παματος Χάρη, του λέγε πάρ' τον γκόλερ, τον έσβηνε. Και όταν έπαιζε το Σεϊταρίδη στις δόξες του, όχι μπακέλα μέσα στο παιδιά, δεν βάζω τον Γκούμα πάνω στον Αρή, τον έσβηνε, στον Αρή, τον Γάλλο. Τον έσβηνε. Με λίμπερο Παματος Χάρη το Δέλα. Με ψηλό μπακ, ξέρω εγώ, το Φίσα. Τον προτιμούσε. Πήδαγε το να το είχε ψηλή ομάδα, είχε τους δύο προωθημένους, οι οποίοι την εποχή εκείνη πήγανε πολύ καλά. Και ο Χαριστέα του έκανε τη δουλειά. Και ο Βρίζας του έκανε, στο κέντρο είχε πληθώρα παιχτών. Είχαν όλοι, ήταν και ο Τσάντας να μπει, ήταν ο Μπασινάς στα καλά του, ήταν ο Γιακόπουλος από τα εξτρέμ. Είχε σε εξτρέμ το Ζαγοράκι, τρομερό τον έπαιρνε και τον έλεγε παίξε μπακ δεξί να πιάνει τον Πιρέζη εσύ. Δηλαδή είναι ωραίο στους χώρους. Θέλει εξυπνάδα, θέλει κουρτσάρισμα, θέλει μανταλιτέ. Δεν ήταν κορόιδο. Μετά την έκανε την ομάδα αγαπημένη. Μπορεί Παματος Χάρη να καλέσεις, λέμε στην εθνική ομάδα. Ποιο παιχταράς, ξέρω εγώ, ο Μπάκο, ξέρω εγώ, ο Γεωργάτος, ο Ζήκο, ξέρω εγώ, Στολτίδης, άλλο Β. Και να μην σταθεί σε θέμα πειθαρχίας, σε θέμα έτσι. Βρήκε το σκηνικό, το δέσε, κύριε, εγώ πήρα πρωταθλητήριο Ευρώπης, πήγα, ξέρω εγώ, έχασα το ένα το ευρωπαϊκό μετά από την επιτυχία τη μεγάλη που δεν πήγαμε μετά, πήγε στο παγκόσμιο κάτω. Αν δεν έκανε το εγκληματικό λάθος, γιατί που του τάπαμε να με αφήσει έξω τον Κυριάκο, να αφήσει τον Παπασταθόπουλο και τον Σαλπικίδη, μου φαίνεται μια τριάδα και έπαιρνε χ τότε με την ομάδα, με την εθνική κάτω τους Κορεάτες, έτσι είναι. Πήγε άριστα το στήσιμό του με αυτή την Αργεντινή, άριστα, και πήρε και την Ιγυρία. Έτσι έκανε επιτυχία, γερή. Δεν τα κάνεις αυτά. Λοιπόν, όποιος προπονητής πήγαινε στην εθνική ομάδα τώρα, μόνο ο Μουρίνιο μπορεί να τον αντικαταστήσει. Για να παίξει σαν τον Ρεχάγκεν. Πώς θα παίξει? Θα δουλέψει ωραία την άμυνα και μετά θα πάει ένα γρήγορο ποδόσφαιρο, αντεπίθεση, τι θες, όπως θες, έτσι να παιχτεί το ποδόσφαιρο. Το σωστό δεν είναι κορόιδο και ο Κούπερ
με 3 τελικούς που έχει πάει. Άλλο αν επιμένει στο 4-4-2. Ο Κούπερ την άμυνα ασχολείται. Το πρωί μέχρι το βράδυ. Φτιάχτε άμυνα, καλά χαφ. Αυτό που λέγαμε και για την Καβάλα την περασμένη εκπομπή. Υπάρχει προπονητής παγκόσμιος, Γιάννη μου, που να έχει πάρει παγκόσμιο κύπελο, ο Σκολάρη, με 5-3-2 παράδειγμα, την άμυνα πρώτα. Υπάρχει πρωταθλητριών Ευρώπης να πάρεις όταν το πήρε ο Μπόσκε με τη Ρεάλ Μαντρίτης, με Κάμπο, Γκάρακιν και τον άλλον το Ιερό. Λοιπόν, υπάρχει πράγματος χάρη Ρεάλ Μαντρίτης όταν δεν φτιάχνεις την άμυνα. Υπάρχει ο Μουρίνιο πώς θα πάρει, πώς θα παίξει η Τσέλσι να πάρει τότε το πρωτάθλημα. Ο Φέργκισον το ανέβαλε όλα και σου λέει δεν γίνεται να πηγαίνω και να χάνω εγώ τώρα από την Πόρτο 1-0 και από την Μπενφίκα τότε που δεν ήταν και στα πολύ πολύ καλά τους. Οργάνωσε την άμυνα, έφερνε χ εδώ, 0-1 έξω, τους πήρε πρωταθλητριών Ευρώπης. Τότε ο Χίτσβιλ που βγάλει το Ματέος, άμυνα οργανωμένη, φοβερή να φεύγει μετά στις κόντρες. Ποιος προπονητής δηλαδή επιβίωσε και ήρθε ο Σόλιντ εδώ. Τους λέω δεν ακουμπεί στην μπάλα Σόλιντ. Έφτασε κάτω και να τον διώχνουν πού στα πετρέλαια, Σαραπάτες, κάτω στους Σαράβες κτλ. Πιο Πελεκρίνη, ψάχνουν να βρουν δουλειά, ο Ράμος, όλοι αυτοί. Δεν είναι το ποδόσφαιρο, όλοι αυτοί μεγάλοι. Για ο Λίπη πήρε το πρωταθλητήριο Ευρώπης. Άμυνα έφτιαξε να το πάρει. Η Γαλλία τότε άμυνα και να βγαίνει. Αυτό που λένε τώρα στον Μπενίτεθ, μην την πειράζει την ομάδα, είναι έτοιμη όπως την είχε ο και τα άφησε όλα, τα άφησε, αλλά ο Μπενίτεθ δεν μπαίνει και στη λεπτομέρεια. Και μόλις πρόσεξες, γιατί ο άλλος μπαίνει πολύ στη λεπτομέρεια. Όταν έμπαινε μέσα ο Αγκουέρο με τον άλλο το Φορλάν, τους διέλυσε και το Λούσιο και δεν είχαν τις καλές στηρίξεις και τώρα και την είδες, δεν ήταν η περσινή Ίντερ με τίποτε σε ένα δύσκολο παιχνίδι, όχι με τη Ρώμα. Αντίθετα, και θέλω να... με ό,τι είχε κάνει ο Γκραντ, θυμάσαι που είχε αναλάβει μετά τον Μουρίνιο στην Τζέλσι, που δεν την είχε πειράξει την ομάδα και πήγε και έφτασε μέχρι τον τελικό. Πάλι να γίνει και προπονητής και έφτασε σε ένα σημείο, μπράβο, πολύ ωραία. Και πάνε σε ένα σημείο. Όλα αυτά λοιπόν έχει πάρει. Δεν μπορεί 10 δημοσιογράφοι, 20 οι οποίοι θα πάρουν τις ειδήσεις τους ή θα συγκοντάρουν τον παίχτη τους να παίζει στην εθνική ομάδα να μαθαίνουν τον τρόπο παραδείγματος χάρη. Δεν παίρνεται. Αν φέρεις τον Μουρίνιο, αν φέρεις ξέρω εγώ τον Φέργκισον, μπορεί να γίνει μάχη με τον Μουρίνιο και πιο πολύ. Να πάρει και τίτλο που λέμε έτσι. Αλλιώς δεν τον περνάς. Μην το συγκρίνεις. Έρχεται λοιπόν στο θέμα του Σάντος. Αυτό το 4-4-2 με τον Ρόμβο που ακούγαμε και που είδαμε στο πρώτο 15 λεπτό. Θα στο εξηγήσω. Ο Σάντος δεν είναι ο προπονητής ο φιλόσοφος να μας τον παρουσιάσουν. Και δεν είναι ο προπονητής ο οποίος βγάζει τακτικές και έχει δουλέψει ένα 4-4-2 ή με 4 στην ευθεία ή με Ρόμβο. Πού μπαίνεις μέσα στα χώρα, δηλαδή τι, να φας εσύ τον άλλον, ναι, πώς θα τον φας, τι. Γιατί για να δείξει κάτι διαφορετικό. Μπράβο. Λες τώρα Ρόμβο. Και πού το έπαιξες εσύ 3 χρόνια στον ΠΑΟ. Τι Ρόμβο. Και τους 3 center back που λες, δεν θα τους ξαναπαίξω και θα αναγκαστείς να το κάνεις, θα σου πω γιατί. Φτάνει σε σημείο, το έχουμε πει, να βάζουμε και τον Κοντρέρας τώρα. Να βάζουμε και τον Κοντρέρας και να του λέει παίξε μπακ, ο οποίος δεν βγαίνει από τη σέντρα απάνω, αλλά τι, να τον έχει όταν γίνεται από την πλευρά του Λίνο, να γίνει σέντρα του μπακ αριστερού, να έχει 3 να πηδάνε στο center back. Αυτό που μας έλεγε δηλαδή το κάνεις μπασταρδεμένο το 3 πίσω, δηλαδή για να μην φανείς. Έρχεσαι λοιπόν στον Ολυμπιακό και παίζεις εκεί. Δεν παίζει τι 4-2-3-1 που λένε. Δεν υπάρχει. Υπάρχει το 4-3-3 καθαρά. Γιατί παίρνω εγώ να το καταλάβει ο κόσμος. Παίρνει ο Βιτόλο με τον Γκαρσία και πιο μπροστά από αυτούς και πίσω από το σέντρεφόρ είναι ο Ήβιτς. Ο Ήβιτς όταν χαθεί μπάλα και την πάρει ο αντίπαλος θα κάτσει πίσω από το Μουσλίνοβιτς πράγματος χάρη. Ποτέ. Θα γυρίσει να μπει στους 3 να βοηθήσει. Και αν ήταν και ο Σολέν χρώτησαν 4. Και με τον Μουσλίμοβιτς με τον Βεϊρίνια Φερρυπίν έξω δεξιά. Για να μην σου πω αν έρθει ο Βεϊρίνια γίνεται 4-5-1. Λοιπόν, είναι 4-3-3. Για να πεις ότι γίνεται 4-2-3-1 πρέπει όταν χάνει την μπάλα ο έξω δεξιά να κάθεται μέχρι εκεί, μέχρι τη σέντα το πολύ, εξ αριστερά ο Σολέν να μην κλείνει μέσα, πέρσι μιλάμε, και ο Ήβιτς να μην περάσει καθόλου στο κέντρο. Για να λες είναι 4-2-3-1. Λοιπόν, έρχεσαι εδώ στην εθνική ομάδα και παρουσιάζεις Ρόμβο και λες τον διδάσκεις. Τι το διδάσκεις? Πρώτα-πρώτα, το μεγαλύτερο έγκλημα της ιστορίας και η μεγαλύτερη ξεφτύλα στα δεκάρια ήταν να βάλεις το Σαμαρά. Ναι, να δούμε και την κάρτα Θοδωρή πάλι. Ναι. Να εξηγήσω. Δεν τον είχαμε, νομίζω Νίκο, στο Κίεβο
Ναι. Στο διπλό που είχαμε κάνει τότε με την Ουκρανία για να περάσουμε, για ένα διάστημα είχε παίξει νομίζω, έτσι, για ένα χρονικό διάστημα. Ποιος? Ο Σαμαράς σε αυτόν τον ρόλο. Ποτέ δεν τον νομίζω να τον έχω δει εγώ ποτέ. Ίσως να τύχε. Για ποιο παιχνίδι μιλάς? Την παλιά που είχε βγάλει στο Σαλπικίδης στο 0-1 μέσα στην Ουκρανία. Είναι στην Ουκρανία, δεν νομίζω. Εκεί ποτέ. Ο Ρεχάγε ποτέ δεν τον έβαλε. Αριστερά, αριστερά, σωστά. Ναι, αυτό το 4-2 είναι με Ρόδο, Ναι. πρόσεξε. Εκεί που είναι ο Σαμαράς να πάρουμε. Ναι. Εκεί θα παίξει δεκάρι, θα παίξει ο Θανάσης ο Μπέμπης, θα παίξει ο Δωμάζος, θα παίξει ο Καραπιάλης, θα παίξει ο Ελευθεράκης, θα παίξει ο Κούδας, θα παίξει ο Μπάτζο της Ιταλίας, λέμε, θα παίξει ο Ζάντερμπεκ του Ολυμπιακού, θα παίξει ο Ριβάλντο, θα παίξει, δηλαδή μιλάμε για δεκάρια εκπληκτικά τώρα, καταλάβεις τι γίνεται. Και άλλους που να μην θυμηθούμε. Τους ξεφτιλίζει να πάρεις το Σαμαρά. Ο Σαμαράς πρώτα δεν έχει την τέχνη του δεκαριού. Δηλαδή, αν θα σου κάνει μια φάση, πετάγεται ένας δημοσιογράφος που θέλει να το συγκοντάρει. Κοίτα, έκανε ωραία φάση η κάθετη πάσα του Σαμαρά. Με αυτό μπορεί να την κάνει, ποιο θες να την κάνει, και ένα σεντρεμπάκ.